αφήσει τα πεφ καφές και το τρανζιστοράκι σου να χορέψουμε μόνοι μας. Και πήγατε. Στα πεφκα. Γιατί πήγες στα πεφ, Καρούλα, κάποια ήσουνα. Τώρα με τελώ. Τώρα βράστα. Λοιπόν. Να, με αγκάλιασε. Ο Μιχάλης. Με φίλησε. Ο Μιχάλης. Με έσφιξα πάνω του. Ο Μιχάλης. Και άρχισε να μου μιλάει στα αυτή. Γιατί ήταν κι άλλος μπροστά. Τότε γιατί σου μιλάει στα αυτή, μη σας ακούσουν τα κουκουνάρια. Και κατά των ρούν των γεγονότων. Ρούλα. Μάλιστα. Και μετά που φύγαμε ξέχασα στα πέφτα και το τρανσίστορ κάπου χρονάχη. Πάει και το τρανσίστορ, Ρούλα. Πάει. Και ο ρούς των γεγονότων. Πάει κι αυτός, Ρούλα. Πάει. Τι σε έστειλε να σου πω ο πατέρας, παιδάκι μου, πού τα ξέρω εγώ τα μουλάει, τα πεύκα και τα σαντιμένταλ. Εγώ είμαι ακόμα στην πρώτη μικρή. Αλλά αφού θα σε πάρει, κομμάτια να γίνεις. Τι είναι. Όταν θα διαβάσεις αυτές τις γραμμές, εγώ θα είμαι μακριά. Έφυγε. Ο Μιχάλης. Ναι. Κι αυτό δεν ήρθε σήμερα στο γραφείο. Ο θείος σου τον έστειλε στο εξωτερικό. Θείος το διευθυντής ο δικός μου. Τον ενηψιώτη λέει τον προορίσει για σπουδαίο γάμο. Μα και οι θείοι κάνουν ατιμίες. Γιατί με κανένα τρόπο δεν θέλει να πάρει κοπέλα χωρίς πρίκα. Δεν τον φρενάρεις όμως από τον ρουν των γεγονότων. Όχι. Το δίκονο. Το δίκονο για μένα κύριε Θόδωρε. Ούτε για σένα ούτε για μένα. Για όλο τον κόσμο που έχει κορίτσια και οι θείοι φυγαδεύουν τους παλιανθρωπάκους. Για τον Μιχάλη που λιγούρευε τη Χριστίνα και για όλους τους Μιχαλάκια τους παλιανθρώπους. Δεν φταίει ο Μιχάλης ο θείος. Γιατί αν ήταν τίμιος ύστερα από το ρουν των γεγονότων, θα έλεγε στο χείο του κάτσε στην πάντα και θα σε έπαιρνε. Κι αυτόν έδιωχνε, ρε. Να κουβαλάει κάσες. Να σε ρωτήσει αν κι αν να σε ζήσει. Όχι, μάθαμε τώρα ο ρουν των γεγονότων. Παίρνουμε ένα αεροπλάνο και ψάχνει εσύ, Ρούλα, να βρει το τρανζίστορ. Και ο Παντελής. Ο Μιχάλης έστειλε ένα φίλο που θα το εντοπίσω τι έφυγε. Ρε φουκαρά, Παντελή, και την έστειλε να την ενημερώσω. Τι να ενημερώσω, το ρεζίλι του δάσους. Ελάτε, κύριε Θόδωρη, τι φταίω εγώ. Που σας έδωσε ο Θεός σε ένα μυαλό και όταν βρείτε σαντιμέντελ και Μιχάλης το ξεχνάτε στο σπίτι. Με ραδιόφωνο έπαιζες, παιδάκι μου, δεν το ξέρεις ότι έχει κεραία. Ρε Παντελή.